Δηλαδή, ο Δήμος θα ξεκινήσει να προκηρύξει ανοιχτό διαγωνισμό για τη μίσθωση χώρου για την... Θα εγκρίνουμε την αναγκαιότητα έναρξης της διαδικασίας εκμίσθωσης για μεταστέγαση του Δήμου. Αυτό είναι. Γιατί οι συνάδελφοι λίγο μπερδευτήκαν. Κύριε Μορκούση, έχει το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, θα ρωτήσω το εξής. Είναι βέβαιο ότι οι χώροι του Δήμου είναι στενοί. Και είναι ένα διαχρονικό ζήτημα που όλοι οι δήμαρχοι αναζητούν κάποια λύση κτλ. Όμως, εν προκειμένου, για να βγάλουμε μία διακήρυξη και να ζητήσουμε, υποτίθεται ότι πρέπει να έχει γίνει μία οικονομοτεχνική μελέτη. Όταν θα ζητήσουμε, ας πούμε, 500 τετραγωνικά μέτρα, θα πρέπει να υπάρχει μία μελέτη την οποία να την υπογράφουν κάποιοι ειδικοί, τεχνικοί, σε συνεργασία με τους διοικητικούς, που να λέει χρειαζόμαστε τόσα τετραγωνικά μέτρα για την τάδε υπηρεσία, τόσα για την τάδε. Και αυτό το κείμενο πρέπει να το δούμε κι εμείς. Όχι να ψηφίζουμε προημερησίας, ναι, συμφωνούμε, διαφωνούμε, δηλαδή αρένα πάλι. Δηλαδή, όποιος πει δεν συμφωνώ, αυτός δεν θέλει να φύγουν οι υπηρεσίες του Δήμου, θέλει να μείνουν εκεί. Όχι. Επιπλέον, τα χρήματα. Όταν λέει ζητάμε, δεν θα βάλει ο Δήμος ένα πλαφόν να πει παιδιά, εγώ θέλω να οίκιο μέχρι 500 και δίνω το πολύ τόσα, το πολύ. Και φυσικά όποιος δώσει τα λιγότερα θα τον προτιμήσω. Με την έννοια να μπορεί και να το πληρώσει. Εμείς δεν έχουμε πλήρη ενημέρωση στα οικονομικά του Δήμου. Εκείνο που ξέρουμε είναι από την ενημέρωση του Δημάρχου ότι ο Δήμος είναι ρέμα οικονομικά. Κατά συνέπεια, θα πρέπει στο Δημοτικό Συμβούλιο να τεκμηριωθεί με κάποιο τρόπο, κύριοι συνάδελφοι, ότι μπορεί ο Δήμος να διαθέσει 1.725 ευρώ το μήνα για να πληρώσει ενίκιο. Πώς μας το φέρνετε έτσι? Θεωρώ ότι είναι στο πόδι και δεν βλέπω σοβαρότητα εκ μέρους της Δημοτικής Αρχής. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κύριε Μορκούση, ο κύριος Δήμαρχος. Μάλιστα. Πάλι βιάζεται κύριε Μορκούση. Και βιάζεται γιατί πριν λίγο, αν τα ακούσατε, ποια επιτροπή τίθεσε στην είναι, έχει μηχανικό μέσα. Ακριβώς αυτά θα ελέγξει που είπατε. Ούτε κατοχυρώσαμε. Ανοιχτό διαγωνισμό κάνουμε, δεν έχουμε φτιάξει καν τους όρους. Και αυτή τη στιγμή τι ερχόμαστε και λέμε, υπάρχει αναγκαιότητα. Όπως συμφωνείτε, φαντάζομαι και το άκουσα ξεκάθαρα. Εφόσον λοιπόν υπάρχει αναγκαιότητα, τι σας κάνει να λέτε για προχειρότητα όταν τώρα συστήνεται η επιτροπή? Τώρα συστήνεται η επιτροπή από όλους. Και εδώ θα είναι ξεκάθαρα. Δεν πρόκειται να πάμε να νοικιάσουμε γιατί μας ήρθε αυτόματα και γνωρίζετε καλύτερα τις διαδικασίες. Ότι όταν μιλάτε για προχειρότητα, θα πρέπει πάντα να το αποδεικνύετε αυτό που λέτε. Διότι τώρα δεν μιλάμε αυτή πια μελέτη. Μιλάμε ότι θα έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο και το γνωρίζετε ότι από εδώ περνάει. Μιλάμε ότι γνωρίζετε καλύτερα ίσως από πολλούς εδώ την αναγκαιότητα. Αλλά θα δείτε σε πόσα κτίρια είμαστε. Πόσα πληρώνουμε τώρα. Πόσα κτίρια, όπως είδατε, είναι έτοιμα να πέσουν από αυτά που δεν πληρώνουμε τώρα. Χρειάζεται ανακαίνιση και χρήματα λοιπόν. Θα δείτε πραγματικά τα τετραγωνικά που ψάχνουμε, τους όρους που βάζουμε, ώστε τι να πετύχουμε? Να πετύχουμε τουλάχιστον, και έχουν γραφτεί επανειλημμένως αυτά, είναι τόσο ξεκάθαρα, να μπορέσουμε τουλάχιστον το 80% του Δήμου, αν εξαιρέσουμε τη ΔΕΓΙΑ μου, δεν μπορούμε να την πάρουμε γιατί δεν χωράει μαζί μας, δεν υπάρχει γεωκτήριο ή κάποια άλλη υπηρεσία, την καθαριότητα, όλοι να είμαστε μαζί. Να υπάρχει λοιπόν η διοίκηση με τους αντιδημάρχους, με όλους μαζί. Αυτά ούτε εμείς ξέρουμε. Πρόσκληση θα κάνουμε, ούτε όλοι δεν φτιάχτηκαν ακόμη. Αυτό πάμε να κάνουμε. Πάμε να φτιάξουμε μια επιτροπή που θα αποτελείται από μηχανικούς τεχνικής υπηρεσίας, από ανθρώπους του οικονομικού, από ανθρώπους και εδώ θέλουμε να παρουσιάσουμε τα αποτελέσματα. Το τι ψάχνουμε δηλαδή. Κύριε Βασιλείου, το λόγο. Κύριε Δημαρχέ, στην προηγούμενη Δημοτική Αρχή είχε κάνει κάποιες ενέργειες. Συγκεκριμένα συμμετείχα εγώ στην επιτροπή αυτή. Ο κύριος Κατσούλης είναι εδώ. Επιλεχτήκανε κάποια συγκεκριμένα κτίρια. Πήγαμε εμείς στην επιτροπή που ήταν μηχανικός, αντιδήμαρχος, αρμόδιος, σύμβουλοι συγκεκριμένα. Αφού ελέγξανε τα ακίνητα αυτά, βέβαια δεν ήρθαν ποτέ οι προσφορές εδώ. Αν φυσικά θα γινόταν η μίσθωση του κάποιου ακινήτου. Είχαμε κατασταλάξει βέβαια για το ραδιοφωνικό σταθμό, το οποίο θα στηριζόταν με τις υπηρεσίες του Δήμου. Τώρα, για ποιους λόγους δεν έγινε αυτό, δεν το γνωρίζω. Αλλά σε αυτό που λέει ο κ. Μορκούσης έχει δίκιο. Γιατί έπρεπε πριν πει πρόχειρα έτσι το θέμα αυτό, ακούστε με λίγο, πριν πει το θέμα αυτό, να έχετε κάνει μια προεργασία, να έχουν φέρει κάποιες συγκεκριμένες προϋποθέσεις και στη συνέχεια να πάρουμε απόφαση όλοι μαζί εδώ. Κύριε Βασίλη, δεν πρόκειται να πάρουμε ούτε απόφαση. Δεν πρόκειται ούτε αυτή τη στιγμή να σας πω ότι έχουμε ενδιαφερόμενος.
Το μόνο που γνωρίζουμε, και θα σας το φέρουμε στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο, θεωρώ γιατί μας βιάζει, είναι τα διαδικαστικά σας ανακοινώνει ο άνθρωπος, την Επιτροπή, θα σας φέρουμε αν υπάρχουν προσφορές και το διακηρύξουμε ή οτιδήποτε τους όρους. Δεν έχει κάτι, δηλαδή δεν το καταλαβαίνω. Το πρώτο βήμα είναι σήμερα. Δεν κάνουμε κάτι. Και θα γίνει και αυτό που είπατε. Μα προβλέπετε. Αντιδήμαρχος, Δημοτική Σύμβουλη από την Πολίτευση, θα πάμε να επισκεφτούμε, θα πάμε να δούμε. Μα δεν έχουμε τι να δούμε σήμερα. Πώς θα σας το εξηγήσουν δηλαδή. Εγώ απλά για ενημέρωση του σώματος, αν κατάλαβα καλά, για να μην διαφωνούμε κιόλας. Το θέμα, ναι, να σας πω τι κατάλαβα εγώ, την αναγκαιότητα της μίσθωσης ακινήτου για μεταστέγαση των υπηρεσιών του Δήμου. Έτσι είναι, κύριε Δήμαρχε. Άρα λοιπόν, από εκεί και πέρα τα πράγματα υπάρχει ένα τυπικό κομμάτι και συγκεκριμένα που πρέπει να ακολουθηθεί με την συγκρότηση της Επιτροπής, θα πούνε οι μηχανικοί που θα απαρτίζουν την Επιτροπή, τα τετραγωνικά και όλα αυτά. Δηλαδή πιστεύω ότι είναι αποσαφενισμένο το θεσμικό πλαίσιο εδώ. Το πώς θα λειτουργήσει η Επιτροπή και όλα αυτά. Σε κάθε περίπτωση, κύριε Μουρκούση, έχει το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, βοηθήσατε λίγο. Τους όρους αυτούς, αν είναι έτσι, μπορεί να τους κανονίσει η Οικονομική Επιτροπή και να τους φέρει στο Δημοτικό Συμβούλιο και να πει: κύριοι, εμείς σας φέρουμε αυτή την εισήγηση να την ψηφίσετε, γιατί όταν βγάλουμε μία διακήρυξη δημοσιευτεί στις τοπικές εφημερίδες ότι ζητάμε κτίριο, υποτίθεται ότι έχει μια προϋπηρεσία. Ο κύριος Δήμαρχος νομίζω ότι κατάλαβε, νόμιζε ότι εγώ προσπαθώ πώς να αντιπολιτευτώ. Εγώ το κάνω για λόγους ουσίας. Δηλαδή, δεν είναι δυνατόν να βγει διακήρυξη ότι ζητάμε να νοικιάσουμε χωρίς να ξέρουμε ήδη εκ των προτέρων. Έστω αυτή η Επιτροπή ή η Οικονομική Επιτροπή του Δήμου να έχει βγάλει τους όρους. Τέλος πάντων, ας το δούμε, ας πάει όπως λέει ο κύριος Δήμαρχος, αν νομίζει ότι θα πάει καλύτερα. Εγώ είμαι βέβαιος ότι ξεκινήσαμε ανάποδα. Κύριε Καρατζόνη, έχει το λόγο για να γιατί έχει υπάρξει μια μικρή σύγχυση και επειδή, όπως είπε και ο κύριος Βασιλείου, πέρυσι κάποια στιγμή συγκινήσαμε και εμείς στη διαδικασία. Λοιπόν, επί της ουσίας, όντως αυτή τη στιγμή παίρνουν μια απόφαση μόνο και μόνο για την αναγκαιότητα και εγώ θα το προχωρήσω και παραπέρα. Ακόμα και η απόφαση αυτό ίσως να είναι και πλεονεξία. Θα μπορούσαμε καλύτερα να μην το φέρουμε για την αναγκαιότητα και οι υπηρεσίες κανονικά να προχωρήσουν με βάση τη σύγχρονη διαδικασία να περάσει η Οικονομική Επιτροπή και να έχουν η όλη διακήρυξη εδώ πέρα. Δεν υπάρχει θέμα. Μιλάτε όλοι και δεν μιλάει ο άμεσα υπεύθυνος που ζει μέσα εκεί από τις 7.30 ώρα το πρωί. Συγγνώμη κύριε Πρόεδρε, να έρθουν οι συγκεκριμένοι κύριοι να δούνε ότι έπεσε το κτίριο, πήγαινε 700 εργαζόμενους και να μην αναφερθώ όταν βρέχει το τι γίνεται, έτσι. Γιατί με εκτός θέματος, είναι αναγκαιότητα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Εσείς λέτε άλλο, εσείς λέτε άλλο. Εσείς λέτε άλλο αυτή την ώρα. Εσείς, το αν μιλάμε ελληνικά ή... Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Τι να σας πούμε. Αφού είπαμε, ναι, υπάρχει ανάγκη. Ο συνάδελφός της είπε, αλλά κύριε Μουρκούση όμως, πώς θα πείσω εγώ τον άλλον. Γιατί δεν με αφήνετε να μιλήσω λοιπόν. Τόσο πολύ κόπτεστε. Μα τι να κοπώ. Δεν ξέρω, μιλήσαμε για αναγκαιότητα ενός κτηρίου να πούνε οι διοικητικές υπηρεσίες του Δήμου για να μαζευτούν όλες οι διοικητικές υπηρεσίες σε ένα κτίριο και λέτε το ένα, λέτε το άλλο, αναγκαιότητα, λέτε έτσι να μας ήρθε εμάς από το μυαλό μας να κάνουμε αυτό που πρέπει. Αυτό που είναι σωστό. Κύριε Καρβέλη, κύριε Δήμαρχε. Κύριε Μαργαρίτη, νομίζω ότι έχει εξαντληθεί το θέμα. Νομίζω ότι συζητάμε απλά για να συζητάμε τώρα. Υπάρχει λόγος. Μισό λεπτό έχετε το λόγο και παίρνουμε στη διαδικασία. Για το ακατάλληλο των κτηρίων που στεγάζονται οι υπηρεσίες του Δήμου. Είναι κοινό στόχο. Όμως, εδώ δεν ήρθε η δουλειά που έκανε και το πόρισμα της προηγούμενης Επιτροπής να μας πούνε για ποιο λόγο δεν γίνονται δεκτά ή τι αλλάζει σε σχέση με το προηγούμενο και να συνεχίσουν. Γιατί και οι αναγκαιότητες του Δήμου ίδιες ήταν πριν από ένα χρόνο και οι εργαζόμενοι που είναι στην Επιτροπή οι ίδιοι ήταν. Τώρα αν άλλαξε ένας, ας πούμε, να μας πει πού διαφοροποιείται. Γιατί δηλαδή να επαναληφθεί αυτή η διαδικασία. Δεν το καταλαβαίνω. Λοιπόν, ευχαριστούμε κύριε Μαργαρίτη. Ψηφίζει το σώμα την αναγκαιότητα της μίσθωσης ακινήτου για μεταστέγαση των υπηρεσιών του Δήμου. Ομόφωνα λοιπόν το σώμα ψηφίζει. Θεωρώ ότι στην Επιμελή Επιτροπή πρέπει να υπάρχει ένας εκπρόσωπος των αντιπολίτες. Και το καθένα πρόταση. Το θέμα είναι ότι εσείς πώς δεν προβλέπετε. Με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου προβλέπετε. Με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου μπορεί να προβλεφθεί. Σε κάθε περίπτωση, αν θέλουμε να έχουμε μια πλήρη εικόνα, το τι ακριβώς συμβαίνει, το τι ακριβώς έχει γίνει τα προηγούμενα χρόνια, καλό είναι να υπάρχει ένας εκπρόσωπος, δεν έχει κάνει την πρόθεση σε τελική ανάλυση να αμφισβητήσει την όποια διαδικασία ή να πει κάτι άλλο. Εγώ δεν έχω.